Εάν για κάποιο λόγο θέλω να αλλάξω τις προσωπικές μου ρυθμίσεις, κάνοντας κλικ εδώ, οδηγούμε στις προσωπικές μου ρυθμίσεις. Μπορώ να αλλάξω το όνομα σύνδεσής μου, το email στο οποίο θα έρχονται οι ειδοποιήσεις μου, καθώς και το όνομα που εμφανίζεται στο όνομα χρήστη. Και φυσικά μπορώ να αλλάξω και τον κωδικό μου. Για να αποθηκευτούν οι όποιες αλλαγές πρέπει να πατήσω αποθήκευση. Έτσι, όταν θα οδηγηθώ ξανά πίσω στην οθόνη σύνδεσης, θα βάλω τον καινούργιο μου κωδικό που έχω επιλέξει καθώς και το όνομα χρήστη.